Λοιπόν, και προχωράμε εμείς με βραβείο αγαπημένου ηθοποιού ελληνικής σειράς. Θες μέχρι να το ανοίξεις, να δούμε τις υποψηφιότητες. Οι 4 τελικές υποψηφιότητες για το βραβείο αγαπημένου ηθοποιού ελληνικής σειράς αλφαβητικά είναι Στέλιος Μάινας, Μαύρα Μεσάνυχτα, Μέγκα. Γιάννης Μπέζος, Ευτυχισμένοι μαζί, Μέγκα. Νίκος Σεριανόπουλος, Η Εξαφάνιση, Αλφα. Πέτρος Φιλιππίνης, Αν υπήρχες, θα σε χώριζα, Μέγκα. Και με μια παράκληση, τους αγαπημένους ηθοποιούς όταν ησυχάζουν να τους αφήσουμε να ησυχάζουν. Το βραβείο, λοιπόν, για πάρα πολλούς λόγους, το βραβείο πάει στον Νίκο Σεριανόπουλο. Η κυρία Βασιλική Φωκά θα το παραλάβει, ότι είναι ξαδέλφη του Νίκη. Δυο λόγια από την οικογένεια του Νίκου του Σεριανόπουλου. Ευχαριστεί τον κόσμο που ψήφισε και όσους τον αγάπησαν. Μην το ξεχνάτε. Όλοι τον αγαπήσαμε, όλοι. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.